Καλημέρα, Υπουργέ. Καλημέρα, ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Να είστε καλά. Λέγαμε, ίσως δεν ακούσατε, πάρτι και όργιο γινότανε με τις εξετάσεις. Ότι πράγματι για ψήλου πίδημα κάποιοι στέλνανε στα εργαστήρια για να κονομάνε, γινότανε. Έχει τύχει και σε εμάς. Και σε μένα έχει τύχει. Δεν τα αρνούμεθα εμείς. Με πονοκέφαλο έμπαινε και έφευγε με αξονική ακρίβεια. Λέτε λοιπόν τώρα ότι το πράγμα αυτό θα μπει σε μια τάξη. Θα ξέρουμε λοιπόν. Θα ξέρουμε τα διαγνωστικά κέντρα τα οποία, έτσι αυτά που κάνουν τις εργαστηριακές εξετάσεις, εάν ξεπερνούν το πλαφόν ή όχι με βάση το πρωτόκολλο, και αν έχουν ξεπεράσει το πλαφόν, εγώ θα πηγαίνω σ' άλλο, σωστά? Ναι. Να πω ότι πρώτα απ' όλα δεν ισχύει επίσχυση. Το πρώτο μήνυμα πρέπει να πούμε. Τα βρήκατε. Είναι ότι κάνουν σήμερα εξετάσεις κανονικά. Το έχουμε γραμμένο ήδη, αν έχετε τηλεόραση, έλεξη, επίσχυση. Άλλο είναι το ερώτημά μου. Τώρα, το μοντέλο θα μας παραδώσει εντός των ημερών ο Πανελλήνιος Ιατρικός Σύλλογος τις συνταγογραφικές οδηγίες που πρέπει να ακολουθούν οι γιατροί. Τη δουλειά αυτή να λαμβάνει ο Πανελλήνιος Ιατρικός Σύλλογος, κύριε Παπαδάκη, γιατί αν έλεγε ο Υπουργός, θα λέγατε και δικαίως, και ποιος εσύ, Υπουργέ, μπορείς να πεις πώς πρέπει να γίνεται η εξέταση. Εδώ όμως το οποίο ο Πανελλήνιος Ιατρικός Σύλλογος. Εγώ άλλο πρώτα θέλω να ρωτήσω, κύριε Υπουργέ. Εγώ που είμαι ασθενής. Εγώ χαίρομαι που παίζετε με τα παιδιά σας πριν, που ακούω μια παιδική φωνή. Καλό είναι αυτό. Ωραίο είναι αυτό. Μόλις έφυγε όμοιο από το σχολείο. Καλό είναι αυτό, καλό είναι αυτό. Μην το φοβόμαστε στην Ελλάδα να ζούμε και τις ανθρώπινες στιγμές. Κύριε Υπουργέ, εγώ που είμαι ασθενής, θα πρέπει να κάνω κάποιες εξετάσεις. Με στέλνει λοιπόν, πάω στο διαγνωστικό κέντρο της Μπάγιας Αντωνοπούλου. Μου λέει λοιπόν η Μπάγια, εγώ έχω υπερβεί το πλαφόν. Πάω στον σιωμό που. Το θέμα του πλαφόν και του να μπορεί να σου πει δεν σου κάνουν εξέταση είναι μόνο για την τελευταία εβδομάδα. Δεν είναι γενικός. Την τελευταία εβδομάδα σας λέω, έτσι. Εγώ δηλαδή πότε θα πάω να κάνω εξέταση. Εγώ που θα ξέρω ποιος είναι αυτός ο οποίος δεν έχει υπερβεί το όριο. Ο οποίος θα αναρτά την τελευταία εβδομάδα επί καθημερινής βάσεως στο διαδίκτυο. Εκείνα τα εργαστήρια τα οποία δεν έχουν ξεπεράσει το πλαφόν. Προσέξτε, πρέπει να συντρέξουν δύο προϋποθέσεις για να συμβεί αυτό. Δεν φτάνει μόνο να είναι τελευταία εβδομάδα, πρέπει να έχει ξεπεράσει και το πλαφόν. Αλλά με τις ταγογραφικές οδηγίες οι οποίες πρόκειται να εφαρμοστούν, ο στόχος είναι να μην ξεπερνάει κανένα. Αυτό θα το γνωρίζει ο ασθενής ή ο γιατρός που θα μου γράψει τις εξετάσεις και θα μου πει ο γιατρός δεν θα πας σε αυτό το κέντρο, θα πας στο άλλο. Αυτό το γνωρίζει και ο γιατρός, γιατί οι συνταγογραφικές οδηγίες. Άρα πρόταση, κύριε Υπουργέ. Πρόταση. Και θα δείτε που είναι λογική. Ναι. Ο γιατρός να ενημερώνει τον ασθενή με βάση αυτά τα οποία θα έχει μπροστά του. Θα γίνεται αυτό που λέει. Και θα έχει διασύνδεση με τον ΕΟΠΗ και θα λέει Παπαδάκη. Θα έχει διασύνδεση ούτως ή άλλως. Θα φαίνεται πάνω στο. Μπράβο. Θα κάνεις μία μαγνητική, αλλά θα πας για την περιοχή σου μόνο σε αυτούς και σε αυτούς. Γιατί οι υπόλοιποι έχουν υπερβεί το πλαφόν. Αυτό θα γίνεται. Αυτό είπα πριν. Δεν θα ψάχνω εγώ δηλαδή. Άμα θέλει, το ψάχνει κι εσύ. Αλλά γιατί μπορεί εσύ να μην θες να πας εκεί που σου λέει ο γιατρός, μπορεί να πει εσύ, λέγω, θα πάω για τον άλλον. Μα εγώ δεν είναι αρκετικό ότι είναι μόνο ένα σε μια περιοχή που δεν έχει πιάσει τον πλαφόν, μπορεί να είναι πολύ. Δεν μου λέτε για την περιφέρεια τι θα γίνει που. Μας έχουν έρθει μηνύματα τώρα και λέει. Ότι στο νομό μου έχουν 2-3. Εάν στο νομό μου στο τέλος του μήνα έχουν υπερβεί το πλαφόν, πρέπει να φύγω από το νομό το δικό μου να πάω στο γειτονικό. Εκεί που είναι 2-3, επειδή ακριβώς τα κριτήρια έχουν μπει και γεωγραφικά κριτήρια στην κατανομή του πλαφών. Πες το χρυσό στο μέλλον. Θα είναι το πλαφόν πολύ μεγαλύτερο. Αυτά γιατί δεν τα λέτε όμως, ξέρετε. Θα είναι μεγαλύτερο το πλαφόν. Αυτά είναι που πρέπει να λέτε στον κόσμο όμως. Γιατί άμα δεν τα λέτε, θα διαλωστέλνουν και εμάς και εσάς. Όχι, ο ασφαλισμένος δεν πρέπει να έχει καμία ανησυχία. Όλη αυτή η κουβέντα που κάναμε των τριών ημερών είναι ακριβώς για να διασφαλίσουμε τα συμφέροντα των Ελλήνων ασφαλισμένων, αλλά και τα συμφέροντα, κύριε Παπαδάκη, των Ελλήνων φορολογουμένων. Δεν μου λέτε. Αρκεί να μην πληρώνω όμως εγώ. Μην φτάσω στο σημείο και δεν βρίσκω. Ούτε ταλαιπωρία να πληρώνετε. Και δεν βρίσκω. Πληρώνετε εσείς, δεν θα πληρώνετε. Ούτε χρήμα, ούτε ταλαιπωρία όμως. Έτσι, να μην. Και ταλαιπωρία και χρήμα. Μετά είναι μεγάλες αλυσίδες. Ξέρετε ότι υπάρχουν μεγάλες αλυσίδες. Αυτές οι μεγάλες αλυσίδες πώς θα κλείνονται? Σαν αλυσίδα, αλυσίδα εργαστηρίων. Σαν αλυσίδα ή μεμονωμένα το υποκατάστημα του εργαστηρίου. Πάντα θα πηγαίνει με βάση τις υποβολές. Άρα με βάση το υποκατάστημα. Α. Με βάση τις υποβολές. Θα το δούμε, θα τα αφήσουμε λοιπόν. Εμείς δεν αντιδικούμε. Αυτά όλα έχουν γίνει ηλεκτρονικά, μην ανησυχείτε. Άλλωστε, ακούσατε. Το βασικό είναι ότι συνεννοηθήκαμε επιτέλους. Γι' αυτό θέλω να ευχαριστήσω πρώτα απ' όλους τον κύριο Βλασταράκο, τον πρόεδρο του Πανελλήνιου Ιατρικού Συλλόγου. Ο οποίος διαδραμάτισε ένα εξαιρετικά επικοδομητικό ρόλο σε αυτή την όλη τη συζήτηση. Συνεννοηθήκαμε για πρώτη φορά λοιπόν επιτέλους ότι πρέπει να μπουν κάποιοι κανόνες. Κύριε Παδάκη,
Δεν μπορεί να μην έχουμε κανόνες, να έχουν όλοι οι άλλοι και να μην έχουμε εμείς. Αυτά που λέτε, κύριε Υπουργέ, ισχύουν από σήμερα, πρακτικά. Όχι, δεν ισχύουν από σήμερα. Ισχύουν με τη νέα σύμβαση μέσα σε επόμενες μέρες. Τώρα την καταρτίζει τη σύμβαση και περιμένουμε τις ενταγογραφικές οδηγίες των Πενελίνων. Μετά, κύριε Υπουργέ, φέρουμε και μία απάντηση. Γιατί δεν κάλυψε το δελτίο τύπου του Υπουργείου Υγείας αυτούς οι οποίοι φρόντισαν για εκείνο το δυστυχή, τον ανασφάλιστο που τον ευγάλανε από το χειρουργείο γιατί δεν ήταν ασφαλισμένος. Καταρχάς δεν έγινε έτσι. Αυτό που λέτε δεν έχει συμβεί. Δεν βγάλαν κανέναν από το χειρουργείο. Δεν το δεχτήκανε να χειρουργηθεί όμως. Όχι, όχι. Να το πάρουμε λίγο με τη σειρά. Ο ασθενής αυτός ήταν 2 εβδομάδες, αν και ανασφάλιστος, και νοσηλευόταν στο νοσοκομείο. Κάποια στιγμή κρίθηκε ότι θα του βάλουν απεινιδωτή. Ο απεινιδωτής κοστίζει 15.000 ευρώ. Μες. Το νοσοκομείο ανέλαβε να του βγάλει το βιβλιάριο απορίας για να μπορεί να του βάλουν το απεινιδωτή χωρίς να του χρεωθεί στην απορία του. Γιατί αν του βάλουν τον απεινιδωτή, όπως καταλαβαίνετε, 15.000 ευρώ, το νοσοκομείο κάπου πρέπει να το χρεώσει το 15.000. Λοιπόν, προγραμματίστηκε το χειρουργείο για τις 12 του μηνός Μαΐου. Μέχρι τις 12 του μηνός Μαΐου δεν είχε βγει το βιβλιάριο απορίας, γιατί είχε γίνει μια καθυστέρηση και από τον ίδιο. Και επαναπρογραμματίστηκε το χειρουργείο για σήμερα. Δεν μπήκε στο χειρουργείο και βγήκε. Ναι. Ο ίδιος, και αυτό μου κάνει τρομερή εντύπωση, ζήτησε από το Μητροπολιτικό Ιατρείο να μην δημοσιοποιηθεί αυτό το θέμα, διότι είχε ήδη λυθεί. Θα μου επιτρέψετε λοιπόν να πω ότι η όλη έκταση που πήρε το θέμα αρχίζει να δείχνει ότι υπάρχουν και πολιτικά κίνητρα στους κυρίους του Μητροπολιτικού. Η απάντηση από το Κοινωνικό Ιατρείο είναι ότι το Υπουργείο Υγείας και η Υγεία, η Διοίκηση του Γενικού Νοσοκομείου Αθηνών Ευαγγελισμός, έδωσαν λύση μόνο όταν αντιλήφθησαν ότι θα δοθεί δημοσιότητα στον απαράδεκτο και απάνθρωπο τρόπο με τον οποίο συμπεριφέρθηκαν, θέτοντας σε κίνδυνο τη ζωή του. Η απάντηση του ιδίου του ασθενούς στο Μητροπολιτικό Ιατρείο, πριν τη δημοσιοποίηση, όταν τον ρώτησαν, ήταν το θέμα έχει λυθεί και γιατί ασχολείστε. Καταλάβατε. Γι' αυτό μου κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση. Εκτός εάν θέλετε να μου πείτε ότι δεν έπρεπε το νοσοκομείο να προσπαθήσει να του βγάλει το βιβλιάριο απορίας και έπρεπε να το χρεώσει. Ή εκτός εάν μπορείτε να μου πείτε ότι μπορούμε να επιτρέψουμε στα νοσοκομεία να μοιράζουν απεινιδωτές και να μην τους χρεώνουν πουθενά. Θέλω να το κάνουμε και αυτό. Όταν είναι υπουργέ μου για να σωθεί μια ανθρώπινη ζωή. Το ξέρει αυτό. Και όταν είναι για να σωθεί. Με συγχωρείτε. Άμα πούμε στα νοσοκομεία λοιπόν βάζετε τα απεινιδωτές και μην τους χρεώνετε πουθενά. Ποιος θα ελέγχει, κύριε Παπαδάκη, αν είναι για να σωθεί ζωή ή αν είναι για να πάρετε εσείς μίζα. Προσέξτε όμως να σας πω κάτι. Λύστε το με τους μιζαδόρους. Εάν είναι να τεθεί σε κίνδυνο η ζωή δική μου. Προσέξτε, δεν θα ελέγξετε μένα που κινδυνεύει η ζωή μου. Αν από την καθυστέρηση αυτή, κύριε Υπουργέ, Υπουργέ μου, δεν αντιδικούμε άλλο, θέλω να σας πω. Στη φιλοσοφία διαφωνούμε. Στη φιλοσοφία διαφωνούμε. Θα σας πω και γιατί. Το μιζαδόρο κυνηγιστό και εμένα, που κινδυνεύω. Τη δική σας και τη κοινωνία για την υγεία των ανθρώπων, στη χώρα αυτή φαγώθηκαν 150 δισεκατομμύρια. Ψάξτε να τους βρείτε. Και από τη δίκαιη δική σας ευαισθησία, κόβουμε τις συντάξεις των ανθρώπων ήδη το κέψαμε. Ψάξτε να τους βρείτε ποιοι τα φάγανε. Υπουργέ, ψάξτε να βρείτε, είναι γνωστοί. Θέλετε να έρθω να έχουμε μια off record συζήτηση. Να σας πω και ποιοι τα έχουν φάει. Εγώ ξέρω ποιοι τα έχουν φάει. Δεν ξέρετε εσείς. Ακούστε, θα μου επιτρέψετε, επειδή άκουγα το πρωί λίγο την εκπομπή σας, ότι κάποιοι θα πρέπει να έχουν πει στον ελληνικό λαό για αυτό το σχέδιο ΖΙΤΑ, το περίφημο. Με συγχωρείτε. Εγώ προσωπικά, αλλά και πολλοί άλλοι πολιτικοί της χώρας, δεν ενημερώναν την καθημερινή βάση ώστε να βγει ο ΣΥΡΙΖΑ, θα βρεθούμε εκτός ευρώ. Το λέγατε, ναι, βεβαίως, το λέγατε. Άλλο αυτό, συγγνώμη, άλλο αυτό και άλλο, άλλο πετάγανε αεροπλάνο. Κάτσε μισό λεπτό. Κάτσε και τα παίρνω στο κρανίο, κύριε Υπουργέ μου. Εδώ γινόταν ολόκληρα πράγματα πίσω από την πλάτη μας. Ότι θα μας κλείσουν τα ATM. Ότι δεν θα έχουμε, ότι το ευρώ θα βγει στην παρανομία. Δηλαδή, ότι πετάνε αεροπλάνα με ευρώ και τα έχουν έτοιμα να τα ρίξουν με αλεξίπτωτα. Τι είναι αυτά. Γνωρίζατε εσείς το σχέδιο, δηλαδή. Εσείς το ξέρατε. Γνωρίζατε αυτό το σχέδιο. Αυτό το σχέδιο ΖΙΤΑ το ξέρατε. Εγώ τη Μέρκελ εδώ το ήξερα. Εγώ μπορεί να μην γνώριζα ότι λέγω το σχέδιο ΖΙΤΑ, αλλά γνώριζα ακριβώς. Όχι, κάποιοι το ξέρανε. Εάν έβγαινε ο ΣΥΡΙΖΑ. Εσείς ξέρατε ότι ένα αεροπλάνο πετάει πάνω από την Αθήνα με ευρώ και είναι έτοιμο να προσγειωθεί. Συγγνώμη, εσείς δεν ξέρατε ότι τα ευρώ που είχαμε να πάμε στην Ευρώπη. Όχι, εγώ δεν ήξερα ότι πέταγε ένα αεροπλάνο. Ότι πέταγε ένα αεροπλάνο με ευρώ από πάνω. Καταλάβατε, ευτυχώς που δεν το ξέρανε.
Που δεν το ξέρανε και κάποιοι άλλοι. Κύριε Παπαδάκη. Δεν το είπα εγώ αυτό, το είπε η Μαρία Ισπυράκη. Είπε ότι ήξερε πληροφορίες από εσάς. Δεν ήταν καμία τρομερή αποκάλυψη, σας λέω. Δεν το ξέραμε, μόνο η Μαρία το ξέρει. Ξέρατε, γιατί δεν είχατε καταλάβει το μέγεθος του κινδύνου, γι' αυτό. Θα σας ξαναλέω λοιπόν. Θα άξιζε τον κόπο να πάρουμε κάποτε μία συνέντευξη από τον τότε Πρωθυπουργό και των πρώτων εκλογών και των δεύτερων και του Λουκά Παπαδήμου δηλαδή και του κυρίου Πικραμένου και να σας πούν αν είχαν σχέδιο για το τι θα γινόταν την επόμενη μέρα. Ναι, ποιος έλεγε όμως, ποιος απειλούσε τότε και έλεγε αν δεν ψηφίσετε εμάς θα γυρίσουμε στο Συνδραγμόν. Μίλα να τον είχε εσύ. Στο ευρώ σήμερα είμαστε. Τα έχουμε πει 100 φορές. Δεν υπάρχει να τα λες. Δηλαδή αυτοί που κινδυνολογούσαν είναι τα κόμματα της εποχής εκείνης. Δεν ήμουν κινδυνολογούσα εγώ. Ακούστε, στο ευρώ σήμερα είμαστε και στην Ευρωπαϊκή Ένωση γιατί κάποιοι σαν και εμένα στη Βουλή και εκατομμύρια Έλληνες στις κάλπες ψήφισαν να τηρήσουμε το πρόγραμμα. Η Ευρώπη έχει μαλλιάσει γλώσσα να το λέει. Ευρώ χωρίς πρόγραμμα δεν υπάρχει. Και αυτό να το καταλάβουμε. Άλλο ευρώ, άλλο μνημόνιο κύριε Υπουργέ. Μην τα μπερδεύετε. Εσείς μπερδεύετε το ευρώ με το μνημόνιο. Ταυτίζετε το ευρώ με το μνημόνιο και είναι λάθος αυτό που κάνετε. Είναι εντελώς ταυτισμένο. Δεν είναι. Άποψή σας. Άποψή σας σεβαστή. Όχι, δεν είναι άποψη. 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 Δεν είναι άποψη αυτό. Με συγχωρείτε. Πάντως κύριε Γεωργιάδη. Τώρα μιλάμε τώρα σοβαρά για τη χώρα γιατί θα καταστραφούμε χωρίς λόγο πάλι. Λοιπόν, ευρώ χωρίς να τηρήσει τους κανόνες ευρωζώνης. Αφού δεν το ψήφισε η Νέα Δημοκρατία το πρώτο μνημόνιο, κύριε Υπουργέ μου. Τώρα με τρελαίνετε. Το πρώτο μνημόνιο το ψήφισε η Νέα Δημοκρατία. Αντιμνημονιακή δεν ήταν στο πρώτο μνημόνιο. Δεν χρόνο μας. Ξαναλέω. Μα τι μου λέτε τώρα. Το μνημόνιο. Μιλάμε για τους κανόνες. Γι' αυτό σας λέω εγώ. Εάν δεν τηρήσει τους κανόνες, δεν υπάρχει ευρώ. Το καταλαβαίνετε. Κύριε Γεωργιάδη, τα σενάρια της καταστροφής. Ναι. Η επίκληση της δραχμής ναι. γίνεται κάθε φορά στις εκλογικές αναμετρήσεις τις δύο πρώτες του 12 και σήμερα από τη Νέα Δημοκρατία και τους ανθρώπους που περασπίζουν. Και από λάθη και από την εγώ δεν θα έλεγα μόνο. Γίνεται επίκληση από κανέναν άλλο. Ακούστε τι λέτε, ακούστε τι λέτε. Εγώ ακούω πολύ καλά τι λέω. Και θέλω να συμπληρώσω, μην φωνάζετε. Δεν με αφήνει να σχολιάσω. Να το ολοκληρώσω. Πολλές φορές κάνει λάθος όμως και ο ΣΥΡΙΖΑ που την ενισχύει αυτή τη λογική. Λέω. Κάνει λάθος και ο ΣΥΡΙΖΑ που την ενισχύει αυτή τη λογική. Κανένα στον Άδωνη Γεωργιάδη Γιώργο για χίλια πράγματα, για επιθετικότητα, για αυτό δεν ξέρω. Ότι δεν είναι έξυπνος δεν μπορεί. Πραγματικά τώρα πιστεύετε ότι αυτό το παραμύθι, ότι ο ΣΥΡΙΖΑ ως κεντρική άποψη, ο Τσίπρας, θέλει να επιστρέψουμε τη δραχμή, το λέτε σοβαρά αυτό? Να απαντήσω. Όταν υπάρχει όμως, Αντώνη... Δηλαδή είναι... Όχι, υπάρχουν να οι διχογνωμίες, μπορεί να υπάρχουν, προφανώς υπάρχουν. Το λάθος, το εγώ λάθος μίλησα από την... για αν εσείς πιστεύετε στα σοβαρά ότι ο Τσίπρας θέλει να γυρίσουμε στην δραχμή. Δηλαδή τι να πω. Έχω το λόγο. Ναι. Βεβαίως. Ωραία. Μας είναι αδιάφορη η γνώμη του κυρίου Τσίπρα για δύο λόγους. Πρώτον, διότι εάν δεν θέλει να τηρήσει το πρόγραμμα, ακόμα και αν θέλει το ευρώ, ευρώ δεν έχει. Δεύτερον, διότι αν υποθεθεί ποτέ ότι θα κέρδισε τις εκλογές, ελπίζω ότι αυτό δεν θα γίνει, όταν θα αποφάσισε πια να τηρήσει το πρόγραμμα, γιατί θα καταλάβαινε μόλις πήγαινε στην Ευρώπη ότι αν έλεγε δεν τηρώ το πρόγραμμα, σε πετάμε έξω με τις κλωτσιές, όταν θα γίνεγε στην Ελλάδα, θα έλεγε στον κύριο Λαφαζάνη, αγαπητέ Παναγιώτη, τώρα ψηφίζουμε το πρόγραμμα και ο Λαφαζάνης θα ψήφισε. Λοιπόν, κύριε Τελατόλα, επειδή είσαι σοβαρός άνθρωπος και επιχειρηματίας, πηγαίνετε και ψηφίστε Νέα Δημοκρατία στις εκλογές και αφήστε τις μπούρδες. Αφήστε τις μπούρδες για το καλό το δικό σας, δεν το δικό μου. Καταλάβατε. Μου τα γράψατε και. Δεν έχετε επιχείρηση που θα την κλέτε την άλλη μου μέρα. Μου τα γράψατε και στα μηνύματα χθες, προχθές. Λοιπόν, το ίδιο μου γράψατε. Δεν έχετε επιχείρηση που θα την κλέτε την άλλη μέρα μαζί με μερικούς άλλους. Το θέμα, κύριε Υπουργέ, εσείς ένας άνθρωπος. Εσείς ένας αυτοδημιούργητος άνθρωπος δεν πρέπει να ποντάρετε στα σενάρια της καταστροφής. Δεν είναι σενάριο καταστροφή, με συγχωρείτε. Πώς είναι, δεν είναι. Κύριε Υπουργέ. Και αλίμονο. Κύριε Υπουργέ, ακούστε με. Ευρώπη, μια χώρα να κάνω τη γουστάρι. Κύριε Υπουργέ, βγαίνει. Κύριε Υπουργέ. Κύριε Υπουργέ. Ακούστε, κύριε Υπουργέ, όχι. Εγώ θα κάνω ερώτηση. Όχι, μισό λεπτό. Η άποψη του Αντώνη Δελατόλα σεβαστή κατατέθηκε. Η άποψη εκπομπή είναι η εξή. Ευθύνη έχει και ο ΣΥΡΙΖΑ για τη συζήτηση αυτή,
για δραχμή, ευρώ και μνημόνια από κάποιες συνιστώσεις του. Με ρώτησες και απάντησα την ίδια στιγμή, ναι, προφανώς. Αλλά ούτε εσείς, ούτε εκείνοι που βάζουν τα διλήμματα και μάλιστα πριν από τις εκλογές και δίνουν τη δυνατότητα σε κάποιους να κάνουν σχέδια α, β, γ, δ, ε, ζ, με αεροπλάνα που πετάνε με ευρώ, με ATM που θα είναι κλειστά και καταστραφολογία. Τα ATM τους πειράζουν. Αυτό θα είχαμε τράπεζες. Σήμερα το γράφουν εφημερίδες όλες, το σχέδιο Ζ. Παπαδάκη, την άλλη μέρα αν έβγαινε ο ΣΥΡΙΖΑ δεν θα είχαμε τράπεζες. Ποια ATM. Εσύ νομίζεις όλα. Ας πούμε λοιπόν ότι κερδίζει ο ΣΥΡΙΖΑ στις ευρωεκλογές. Ας κάνουμε αυτό το σενάριο. Εγώ δεν σας είπα για το ΣΥΡΙΖΑ, καταλάβατε. Εσείς είναι το καημό σας. Εσείς έχετε το καημό σας. Αμέτη μου, αμέτη. Ένα λεπτό. Εγώ δεν σας μιλάω για το ΣΥΡΙΖΑ. Δεν στηρίζω τις θέσεις του ΣΥΡΙΖΑ. Ως Έλληνας πολίτης μιλάω. Που λέω μην παίζετε με τον πόνο μου. Ένα λεπτό. Ας πούμε λοιπόν ότι γίνεται η ευχή του κυρίου Δελατόλα πραγματικότητα. Στο Δελατόλα πες. Την άλλη μέρα λοιπόν έχουμε πολιτική αστάθεια. Μάλιστα. Για πού προκύπτει. Εσύ τι νομίζετε. Για καθίστε. Για πού προκύπτει πολιτική αστάθεια. Γιατί νομίζετε. Δηλαδή εσείς είστε ένας δημοκράτης. Είστε δημοκράτης. Δηλαδή εσείς θεωρείτε ότι ο ελληνικός λαός δεν έχει βούληση. Μα πώς το λέτε αυτό. Γιατί το λέτε. Κύριε Υπουργέ, να κάνω μια ερώτηση. Πού θα έχει πολιτική αστάθεια. Κύριε Υπουργέ, να αφήσει. Αντώνη μου επιτρέπεις. Αντώνη μου επιτρέπεις. Μου επιτρέπετε κύριε Γεωργιάδη. Αντώνη. Έχει το λόγο της τιμής μου. Άδωνη, άκουσε με σε παρακαλώ. Είναι κρίσιμο το ερώτημα. Άδωνη, άκουσε με, είναι κρίσιμο. Ακούστε, τα κορόιδα. Χθες ο κύριος Βενιζέλος, άκουσε με, Άδωνη. Ακούστε, τα κορόιδα τελειώσανε. Άκουσε με, Άδωνη μου. Ελληνικός λαός. Υπουργέ, εγώ τα βλέπω τα σχέδια Β και Ζ. Ακούστε κύριε Υπουργέ, κύριε Υπουργέ, ακούστε με. Χθες σε συνέντευξή του ο κύριος Βενιζέλος το ξεκαθάρισε. Είπε το εξής. Γιατί εσείς σε λίγο θα μου πείτε ψηφίστε ελιά για να μην γυρίσουμε στην δραχμή. Ξέρετε τι είπε, καθίστε να σας πω τι είπε ο κύριος Βενιζέλος. Είπε ότι αν δεν είναι καλό για την ελιά το αποτέλεσμα, θα πάει στο πρόεδρο της Δημοκρατίας, λέει. Δεν θα πάει στο Σαμαρά. Και θα του πω, λέει, ότι τέλος. Και εγώ, έχει κύριε, απόλυτο δίκιο. Δηλαδή, δηλαδή προτείνεται στον κόσμο να ψηφίσει η ελιά για να μην φύγουμε από το ευρώ. Είπα, όχι. Να και μην τρελαθώ δηλαδή. Θέλετε να πείτε εσείς τι λέω ή να το πω εγώ. Να το πείτε εσείς. Ωραία. Τα πράγματα είναι απλά. Όποιος πιστεύει ότι αυτά τα δύο χρόνια η Ελλάδα έκανε μία πρόοδο, ότι καταφέρει η χώρα να κερδίσει ορισμένα πράγματα και ότι σήμερα το μέλλον του είναι πιο ασφαλές από ό,τι πριν από δύο χρόνια με τα σχέδια Ζ, εάν είναι κεντροδεξιός, ψηφίζει Νέα Δημοκρατία. Αν είναι κεντροαριστερός, ψηφίζει ελιά. Τόσο απλά είναι τα πράγματα. Αυτό γιατί λέω αυτό. Εάν τώρα θέλει. Ότι θα το έλεγε, Άδωνη, αυτό. Ότι θα έκανε αγώνα υπέρ του Βενιζέλου, δεν το περίμενα ποτέ. Και να πάει στην κάλπη γιατί του αρέσει ο Ρότο Ατσίλη Θοδωράκη. Πολύ ωραία. Αλλά όταν την άλλη μέρα θα είμαστε αστάθεια. Και όταν την άλλη μέρα θα ξέρω ακόμα τις συντάξεις. Δηλαδή, άμα ψηφίσει η Θοδωράκη, θα έχουμε αστάθεια. Άμα ψηφίσει η Θοδωράκη, θα έχουμε αστάθεια. Μισό λεπτό, άμα ψηφίσει ποτάμι. Εγώ σου λέω θα ψηφίσει ποτάμι, όχι ΣΥΡΙΖΑ. Θα έχουμε αστάθεια. Ακούστε, να είμαστε συνεννοημένοι από εδώ και μπρος. Τα κορόιδα, σαν και εμένα, που κρατήσαν τη χώρα στο ευρώ, που τα ψηφίσαν όλα. Που καθώς από κάτω τους βρίζαμε συμπνώκηδες τύπου Δελατόλα. Να ξανακάνουν τη βρώμη και δουλειά, αποκλείεται. Τη χώρα στο ευρώ. Τη χώρα στο ευρώ. Τη χώρα την κρατήσαμε εμείς. Με τον Δελατόλα να μάρκετε. Ο κόσμος την κράτησε τη χώρα στο ευρώ. Να απαντήσω, γιατί όλο λέει για το όνομα μου. Ο κόσμος κράτησε τη χώρα στο ευρώ και εσείς κύριε Κουλιά. Τη χώρα στο ευρώ την κράτησε ο κόσμος που έχει. Ψήφισε Νέα Δημοκρατία. Όχι, που έχει στηθεί, θα λέμε μονόκουπα. Ένα, μα δεν με αφήνει. Να τώρα κάνουμε διαγωνισμό ποιο θα φωνάξει. Κάνουμε διαγωνισμό ποιος θα φωνάξει. Λοιπόν, διατύπωσατε μία άποψη, εγώ θα σου μιλήσω στο ελληνικό. Διατύπωσες μία άποψη η οποία λέει ότι όταν έρθει ο ΣΥΡΙΖΑ θα είναι καταστροφή. Είναι άποψη αυτό.
Ούτε πραγματικότητα. Ούτε θέσφατο είναι, ούτε το αλάζητο του Πάπα έχει. Συγγνώμη, δηλαδή. Αυτή είναι μια συζήτηση μεταξύ Ελλαδών. Δεν είναι, δεν είναι. Κύριε Υπουργέ, δυστυχώ δεν έχουμε άλλο χρόνο. Δεν θα το δεχτώ αυτό. Γιώργο, πρέπει να δεχτώ ότι θα έρθει καταστροφή. Όχι, όχι, να αποφύγουμε. Ψηφίστε ΣΥΡΙΖΑ και πηγαίνετε στο Πελατάνα να σα μιλήσω. Η άποψη τη εκπομπή. Γιατί όποια λεφτά δεν δίνει με ΣΥΡΙΖΑ και Σάλμουρλου. Κύριε Υπουργέ, η άποψη αυτή τη εκπομπή. Δεν είναι άποψη, κύριε, η πραγματικότητα. Δεν είναι άποψη πραγματικότητα. Βεβαίως. Η άποψη. Ό,τι γίνεται αγγελή δεν είναι άποψη. Η άποψη αυτή τη εκπομπή είναι μην παίζουν με τι τύχε του λαού τα κόμματα. Είτε όχι είναι Νέα Δημοκρατία, είτε είναι ΣΥΡΙΖΑ, είτε είναι ΠΑΣΟΚ, είτε είναι ποτάμι, ότι οποιοδήποτε άλλο. Γιατί αυτή τη στιγμή έχουμε ένα λαό ο οποίος είναι στα κάγκελα. Ο λαός έχει την τύχη του στα χέρια του και έχει να αποφασίσει. Αν θέλει επιτέλους να βγούμε από τον εφιάλτη, σωστό, ή αν θέλει να γυρίσουμε πίσω. Και θα κάνει τις επιλογές. Λοιπόν, πολιτική αστάθεια μας πηγαίνει πίσω. Και όποιος δεν το καταλαβαίνει, Γιώργο μου, είναι βλάκας. Εγώ είμαι άλλο διαφωνώ. Άλλο διαφωνώ, σαν βλάκας. Εγώ λέω ότι αν δεν ψηφίσει Νέα Δημοκρατία και Ελιά και ψηφίσει ποτάμι, ναι, για παράδειγμα. Αν δεν ψηφίσει Νέα Δημοκρατία και Ελιά, θα υπάρχει πολιτική αστάθεια, γιατί από αυτά τα δύο κόμματα εξαρτάται η Βουλή. Τότε να μπουν σε παρανομία το ποτάμι του Θεοδωράκη, βρε Αδωνή. Άμα είναι έτσι. Γιατί και άλλοι, τι είναι δηλαδή. Αν όντω ψηφίζοντα ποτάμι η Ελλάδα βγαίνει. Επιλέγεις. Ή τη Μάρη, ή ξέρω εγώ, οποιοδήποτε άλλο. Μην παίζουμε τι λέξει. Η κυβερνητική πλειοψηφία έχει δύο κόμματα. Τι να κάνουμε. Μάλιστα. Νέα Δημοκρατία και ΠΑΣΟΚ, συμφωνούμε. Σεβόμαστε την άποψή σα, θα κρυθεί. Αν ψηφίσει αυτά τα κόμματα, τα κυβερνητική σταθερότητα, κόλλευόμαστε. Σεβόμαστε τι απόψει σα, οι οποίε κατατίθενται και είναι στην κρίση του ελληνικού λαού. Εντάξει. Να σα ευχαριστήσουμε, κύριε Υπουργέ, να σα ευχαριστήσουμε. Την καλημέρα μα. Ήρθε δυνατό, αλλά δεν ξέρω. Εγώ δεν ξέρω, ένα διάλογο μας. Το θέμα είμαι εγώ και ο Άδωνης. Είναι να διατυπώνει μια άποψη ότι η επόμενη μέρα είναι καταστροφή όταν δεν βγει η Νέα Δημοκρατία. Δεν είναι μόνο η άποψη αυτή. Υπάρχει άλλη που λέει ότι υπάρχει άλλο πρόγραμμα, άλλες θέσεις κλπ. Υπάρχει άποψη που λέει ότι. Υπάρχει και άποψη που λέει ότι αν δεν σταματήσουμε τώρα, θα μας κόψουν στον αέρα για διαφημίσεις.